Πολλοί διατηρούν αξιόλογες οικονομικές επιχειρήσεις. Αρκετοί ασκούμε τα εκλογικά μας δικαιώματα. Περισσότερα είναι τα ηθομιανάκια που φοιτούν σε σχολεία της πόλης του Ηρακλείου από εκείνα που φοιτούν σε σχολεία του Αγίου Θωμά και της Αγίας Βαρβάρας. Η περιήγηση στους οικισμούς της πάλι ποτέ κρατεάς κομοπόλεως Αγίου Θωμά θα γίνει χωρίς εικαστικό υλικό. Ζητώ την επίοικιά σας για την άγνοιά μου στη χρήση των ηλεκτρονικών μέσων. Τα αρχαία λαψευτά ιερά έγιναν χριστιανικοί ναοί. Με το πέρασμα του χρόνου, ο αρχαίος οικισμός ονομάστηκε Παγανιανά, πιθανόν από την οικογένεια των Πηγάδων ή Παγάδων, από τους οποίους κατάγεται ο Άγιος Μελέτιος ο Πηγάς. Ο οικισμός ερημώθηκε στις αρχές του 19ου αιώνα, πιθανόν από την επιδημία πανούπλας του 1811. Δυτικά των Παγανινών, σε παλιά και νέα λαψεύματα, πιθανόν το 5ο αιώνα, δημιουργήθηκε νέος οικισμός, ο Άγιος Θωμάς. Κατά την Πεντοκρατία ήταν φέουδο του Πέτρος Δεμέτριο, ξακουστός και για τη Μαλβαζία με εξαγωγές στην Ευρώπη. Ως Φακούφι ανήκε επί Πεντοκρατίας στο Βεζίρ Ζαμί του Χάμρακα. Το βακουφικό καθεστώς και η παρουσία μόνο μιας τουρκικής οικογένειας των Πορταξίδων συνέβηναν στην εδραίωση της θέσης των Αϊθομιανών στην Οθωμανοκρατούμενη επαρχία Μονοφατσίου. Ο Άγγλος περιηγητής Έντουαρντ Λιρ έγραψε πως πριν το 1821 υπήρχαν 300 σπίτια, ενώ το Μάιο του 1864, που πέρασε από τον Άγιο Θωμά, μόνο 80. Και τούτο μόνο φανερώνει τη δύναμη των Αϊθομενών και την προσφορά τους στους εθνικούς αγώνες. Νοτιοανατολικά των Παγανινών αναφέρονται κατά την Πεντοκρατία τα Αργάθια ή Αρθάθια, με 96 χριστιανούς και 71 Τούρκους το 1881, ενώ το 1900 μόνο με 138 χριστιανούς. Την αγροτική περιοχή ανατολικά των Αργαθιών, μέχρι την Κόλενα, κατήχαν και κατέχουν οικογένειες που είχαν και έχουν σπίτια στην Κόλενα, στα Αργάθια, παλιά και νέα, στον Άγιο Θωμά. Νότια του οικισμού του Αγίου Θωμά, μονοπάτι λαψευτό, οδηγούσε μονοπάτι λαψευτό στο μεγάλο πέτρινο γκρεμό, οδηγούσε στην πλάκα μεγάλη επίπεδη έκταση, όπου κατασκήνωνε όποτε ερχόταν ο τουρκικός στρατός. Κοντά στο γκρεμό χτίστηκε το 1875 μια αίθουσα διδασκαλίας για την νεοειδρυθήσα Δημοτική Σχολή Αγίου Θωμά και το 1880 το Εκκλησάκι του Αφέντη Χριστού. Ακριβώς απέναντι, όσοι έπρεπε εκεί πάνω, θέα προς το κριτικό πέλαγος, μεγαλόπρεπος ο Λούκτας και στην κορυφή το ομώνυμο Εκκλησάκι. Από τις αρχές του 20ου αιώνα, Αϊθομιανοί έκτιζαν σπίτια που έφτασαν μέχρι τα Βρεβελιανά. Τη δεκαετία του 1970, οι Αργαθιανοί μεταστεγάστηκαν στην πλάκα γιατί ο οικισμός τους κινδύνευε από καταριστήσεις βράχου. Η Μέλισσα, 3 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του Αγίου Θωμά, ανήκε στη Μονή Παλιανής, πέλουγο των Βενιέρ. Ερημώθηκε κατά την Επανάσταση του 1821. Τα 17 σπίτια και όλες οι περιουσίες διπέφθηκαν. Σταδιακά, οι περιουσίες αγοράστηκαν από την Αϊθομιανή οικογένεια των Μαρίδων. Αξένη και την Καροπουλιανά κατοικήθηκαν πιθανόν το 10ο αιώνα. Στην τουρκική απογραφή του 1671, 2 χρόνια μετά που πήραν την Κρητική, αναφέρονται συνολικά 87 χαράτσα, δηλαδή πάνω κάτω 500 χριστιανοί. Για να μην χάσουν τις περιουσίες τους, προσχώρησαν ομαδικά στον μαθανισμό πριν το 1750. Για τις ομότητες που διέπραξαν, χαρακτηρίστηκαν οι πιο αιμοβόροι του προκριτικοί. Παραμονές της τελευταίας Μεγάλης Επανάστασης.
Από το 1890 μέχρι το 1895, φοβούμενοι Αντίπεινα έφυγαν για το Ηράκλειο, από όπου πούλησαν σε εξευτελιστικές τιμές σπίτια και περιουσίες. Οι περισσότεροι αγοραστές αριθμογενεί. Τα ερειπωμένα σπίτια σήμερα είναι βοσκότοπος. Γλίτωσε το πλησάκι του Αγίου Πνεύματος γιατί είχε μετατραπεί σε χώρο μουσουλμανικής λατρείας. Σήμερα ανήκει σε ενορίες Αγίας Βαρβάρας, Αγίου Θωμά, Μεγάλης Βρύσης. Είναι ίσως το σημείο που ενώνει την περιοχή, ποτέ δεν την χώρισε. Σώθηκε κάτω από το ταβαναριό το οικόσιμο των Βενιέρ, με αρχικά του κτήτορα R.V. Βενιέρ και χρονολογία 1568. 12 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά του Αγίου Θωμά βρίσκεται ο Βοριάς. Γύρω στο 1900. Υπενθυμίζω είναι όταν έφεραν οι Τούρκοι από την Μακέμαρα Πατσίου, που τα εγκατέλειπαν. Εγκαταστάθηκαν οι αριθμιανές οικογένειες του Νικολή Ανοπολιτάκη και του Παπαλαμανόλη. Απέκτησαν δύο γιους ο πρώτος και ο δεύτερος 11 μόνο θυγατέρες και ένα γιο. Ο Παπαλαμανόλης απέκτησε μεγάλη αγροτοκτηνοδοτική περιουσία και οι απόγονοι του το 1980 ξεπέρασαν τους 200. Οι απόγονοι και των δύο οικογενειών διατηρούν και ενισχύουν τους δεσμούς με το γενέθλιο τόπο των γεννητών τους. Παγανιανά, Άγιος Θωμάς, Αργάθια, Πλάκα βρίσκονται στις όχθες του ποταμού Χυμάρου σήμερα με πηγές στη Μεγάλη Βρύση. Ανατολικά των Αργαθιών υπήρχε μικρότερος ποταμός. Ο Αξαργενός, μεγαλύτερος όλων, με πηγές στη μέση της Αγίας Βαρβάρας. Οι τρεις ποταμοί ενώνονται βόρεια των Παγανιανών στην αγροτική περιοχή Αγίου Θωμά Μουζουράς. Η ροή τους τροφοδοτεί τον γνωστό ποταμό Ιώβιο. Το υδάτινο δυναμικό ενισχύεται από βροχοπτώσεις. Η λαϊκή ρίση στην Αγία Βαρβάρα μέχρι το Θεός δεν το κατέσει, δηλώνει τις αυξημένες βροχοπτώσεις σε σχέση με τον υπόλοιπο νομό. Το υδάτινο δυναμικό ενισχυόταν από πλήθος πηγών που υπήρχαν στις δύο πλευρές των ποταμών. Στις πηγές, από τα αρχαία χρόνια δημιουργήθηκαν μικρά αγροκτήματα, με λαξέρματα για κατοικία, θρησκευτική λατρεία, παραγωγή αγαθών. Τα λαξέρματα θρησκευτικής λατρείας έγιναν χριστιανικοί ναοί και κατά την τουρκοκρατία προέκυψε ο θρύλος των 40 Βυζαντινών εκκλησιών. Τα λαξευτά παρτιτήρια χρησιμοποιήθηκαν και τον 20ο αιώνα. Τη δεκαετία του 1990, ο Ηρακλής Βενέτος και οι συνεργάτες του κατέγραψαν 158 λαξευτά παρτιτήρια εντός και εκτός οικισμού Αγίου Θωμά. Σε αρκετά αγροκτήματα πηγές λειτουργούσε νερόμυλος μέχρι και τον 20ο αιώνα. Στο Αξαργενό Λαγκάρι, από Αγία Βαρβάρα μέχρι το Μουσουλμανικό ποταμό, υπάρχουν απομεινάρια 14 νερομύλων. Αναμενόμενο θα ήταν να έχουμε δάση από δέντρα που ευδοκιμούν στην περιοχή, δασικά και οκορφόρα. Όμως όλα καταστράφηκαν κυρίως κατά τη διάρκεια των επαναστάσεων, κυρίως από την ανεξέλεκτη μανία των τουρκοκριτικών. Οι τελευταίες μεγάλες μελανιδιές έγιναν ψηλά για να τροφοδοτήσουν 5 μεγάλους σιδερένους ξυλόφουρνους που έστησαν στην αυγή του Δημοτικού Σχολείου και στην Πλάκα η Γερμανία. Τα παραγόμενα προϊόντα. Κρασί, λάδι, τραπέζια στα φύλλα μετά το 1930, ελιές και λάδι, μετάξι, κεράσια, μήλα, φλάδια, νηπιακά, κόσπια, πεπτικά, πατάτες, μετά το 1840, παρήγαν σχετική αυτάρκεια υπολογιζομένων βέβαια των επικρατικών συζυγών, καλλιέργειας και παραγωγής, όπως επαναστάσεις, αφορίες, φορολογία και άλλα. Στα υψώματα όπου δεν έφτανε το νερό, υπήρχαν βοσκότοποι. Εντυπικό φαινόμενο η ζωγραφή. Και οι συγκρούσεις πολλές φορές αιματηρές μεταξύ χριστιανών και τουρκοκριτικών από γειτονικούς οικισμούς. Αξέλη, Κόλενα, Δούλη,
για την ιδιοκτησία των βοσκοτόπων. Ανάλογες και οι συγκρούσεις μεταξύ χριστιανικών οικογενειών για την καλλιεργήσιμη γη, ιδίως όταν λιγόστευε το νερό για το πότισμα των εργολιών. Η αγροτοπινοτροφική κοινωνία ακολουθούσε άγραφους πανάκαιους νόμους, τους οποίους τηρούσαν με θρησκευτική ευλάβεια και μοαμεθανοί και χριστιανοί. Εξάλλου, οι εξισλαμισμένοι δεν απόκτησαν ποτέ τουρκική συνείδηση, ούτε καλά-καλά την τουρκική γλώσσα έμαθαν. Δημιουργήθηκε μια τουρκοκριτική συνείδηση που υπαγόρευε η κατοχή της γης, η ιδιοκτησία. Οι τουρκοκριτικοί παρέμειναν τουρκοκριτικοί και όταν αναγκάστηκαν, χωρίς τη θέλησή τους, να φύγουν σε δύο φάσεις προς το Χαλκιδέ και μετά το 1923 με την αλλαγή των πληθυσμών. Και ακόμα δεν ξεχνούν πως είναι τουρκοκριτικοί απόγονοι. Το ακούσαμε και στις προηγούμενες ανακοινώσεις. Η ιδιοκτησία της γης στην περιοχή, η ιδιοκτησία της γης από οικογένειες χριστιανικές ή τουρκοκρατικές, καθόρισε και τη ζωή στην περιοχή το 19ο και 20ο αιώνα. Μεγάλες οικογένειες, με παρουσία η οποία φτάνει σε βάθος χρόνου. Το 10ο αιώνα ήταν οι ιδιοκτήτες της γης στις αρχές του 19ου αιώνα. Από τις 10 περίπου οικογένειες που υπήρχαν αρχές 19ου αιώνα, υφίστανται μέχρι τα τέλη του 20ου αιώνα Γαλιανούριδες, Κοσμαδάκηδες, Λιμπρίτιδες, Μαρίδες, Βενέτη, Τσελέτιδες. Άλλες, όπως οι Καλαμαράδες, Μουτζίδες, φτάνουν μόνο μέχρι την Επανάσταση του 1821. Οι Πηγάδες φτάνουν μέχρι το 1870. Οι Βαρούχες, τελευταίος ο Δήμητρος Βαρούπας Λόγιος, υπάρχουν μέχρι το 1811 που στο το Λόγιο. Εκεί του φέρνει την Κωνσταντινούπολη, ο ένας γυρνάει ως Μοριάδης στο Ηράκλειο και στον Άγιο Θωμά. Σε περίοδο κρίσεων, κυρίως επαναστάσεων και πολέμων, φτάνουν άνδρες, σπάνια γυναίκες, κυρίως για εργασία, παντρεύονται και δημιουργούν οικογένεια. Όλα τα άτομα, τα άνδρες, σπάνια γυναίκες, έρχονται απαραίτητα, έτσι είναι, διαμάτω περιοχή κλπ, από τα ερθενιώτικα ή τα χανιώτικα. Έτσι, με διόδους από τα ανώρια και τα κορίτσια. Η εργασία που βρίσκουν είναι συνήθως βοσκή. Παντρεύονται τις κόρες των αφεντικών τους, πολλές φορές τις κλέβουν, δημιουργούν νέες οικογένειες ισχυρές, χάρη στην πρίκα που παίρνουν και αποκτούν από πόντους που θα κυριαρχήσουν στην περιοχή ως ιδιοκτήτες γης. Ως οικογένειες, από το νόμο Ηρακλείου, ήρθαν οι Ζαβολάκηδες από τα Πιτσίδια και παίρνουν το επίθετο Πιτσιδιανή. Πιθανόν μετά το 1830 και μετά το 1940 η οικογένεια των Φραγκιαδάκηδων από την Κράνα, γι' αυτό θα πάρουν και το προσωνύμιο Βρανιώτες. Από εκείνους που ήρθαν στο χωριό για άλλες επαγγελματικούς λόγους, αναφέρω μόνο το δάσκαλο Ιωάννη Παπαδόπουλο από το Βενεράτο, που ήρθε το 1880 και την Ευθοσύνη Νικητάκη και Βετζάκη από τη Φουργή Μεγαμπέλου που ήρθε το 1927. Αναφέρω μόνο αυτούς, γιατί παντρεύτηκαν στο χωριό και οι μαθητές τους αναδείχθηκαν σε σπουδαίους κληρικούς και εκπαιδευτικούς. Πριν δεν είχαμε παράδοση εκπαιδευτικών από τον Άγιο Θωμά. Ιδιαίτερη περίπτωση αποτελούν οι οικογένειες που δεν γνωρίζουμε πότε ακριβώς ήρθαν στον Άγιο Θωμά, αλλά ξεχώρισαν και ξεχωρίζουν με την προσφορά τους γενικότερα στα κοινά. Για τις μετακινήσεις από τον Άγιο Θωμά, πρέπει, όσο επιτρέπει ο χρόνος, να επικεντρωθώ στο γεγονός πως μεν των οικογενειών ιδιοκτητών γης διακρίθηκαν το 19ο αιώνα
ως οπλαρχηγοί επαρχίας Μονοπατσίου, αντιπρόσωποι στις Γενικές Επαναστατικές Συνελεύσεις, Προεστία Αγίου Θωμά, δήμαρχοι Μεγάλης Εκκλήσεως. Τον 20ο αιώνα στην κεντρική πολιτική σκηνή, ως βουλευτές και υπουργοί της αυτόνομης κριτικής πολιτείας της Ελλάδας. Δεν παίρνω χρόνος, απλώς κάνω την υπόμνηση αυτή, ακόμα ξεχώρισα στον χώρο της μουσικής παράδοσης. Επίκεντρο όλης της δράσης των Ιθωμενών, από το 1830 αποτελούσαν σπίτια, καταστήματα, γραφεία εργασίας, γραφεία πολιτικά, που απόκτησαν μέλη ισχυρών οικογενειών στο Ηράκλειο και στην Αθήνα, όπου συναντιόντουσαν όλοι οι Ιθωμενοί για μεγάλες αποφάσεις και σασμούς. Αυτά ανήκαν στον καπετάν Θεοδωράκη Γεωργιάδη το 19ο αιώνα, στο κέντρο Πειρατή. Η παράδοση συνεχίστηκε αργότερα, τον 20ο αιώνα. Λογιάδηδες, Μαρίδες, Καραγενάκηδες, Τυπρίτιδες. Κυρίες και κύριοι, κάτι ξεχνάω εδώ πέρα. Λοιπόν, θα ήταν μεγάλη παράληψη, πάρα πολύ μεγάλη παράληψη. Στην Αθήνα ήταν και το σπίτι του Σταύρου Τσιγενού. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί συνδέεται ακόμα με την επαφή μας με την Κύπρο. Στο σπίτι του Σταύρου Τσιγενού, οι φοιτητές της Αθήνας, οι Κύπροι, εκπαιδεύτηκαν θεωρητικά στρατιωτικά. Μετά ερχότανε στο Βορρού με τον κόσμο του Βαρουβά και αυτούς που εκπαίδευσε στο Βορρού ο Βαρουβάς, τους πρώτους φοιτητές Κυπρίους, ήταν και ο στρατός της Κύπρου που ανάλαβε. Γιατί ξέρετε ότι οι Άγγλοι δεν είχαν στρατό εξαιτίας της ακροδρατίας. Φυσικά έχω παραγγείλει πάρα πολλά, γιατί στα 90 ονόματα, στα 90 οικογένειες δεν μπορείς να τα βάλεις όλα, έτσι, και μέσα σε 15 λεπτά. Κυρίες και κύριοι, φίλες και κύριοι, επιτρέψτε μου, πριν κλείσω την ανακοίνωση, να αναφέρω πως έγιναν μετέωρες αναφορές και απαντήσεις σε σημαντικά θέματα. Για κάποια μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες στο βιβλίο μου, Άγιος Θωμάς, από τα Εκκλησάκια του 21ου αιώνα, στο Ιερό των Χρονίων Θεοδίτων και στο υποέκδοση, οικογένειες της περιοχής Αγίου Θωμά, το 19ο και 20ο αιώνα για τις 90 έκτες που λέγαμε. Θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη και της Οργανωτικής και της Επιστημονικής Επιτροπής του 10ου Διεθνούς Οικολογικού Συνεδρίου για την τιμή που με φύλαξαν στο πρόσωπό μου να εντάξουν την ανακοίνωσή μου στις εργασίες του συνεδρίου. Με ενθάρρυναν βέβαια, όπως πάντα, οι παλαιοί καλοί φίλοι και συνάδελφοι Ζαχαρίας Μυρνάκης και Κωστής Μαστρογιαννάκης. Όμως, αφετηρία στάθηκε το κλείσιμο του προλόγου που έγραψε στο βιβλίο μου για τον Άγιο Θωμά, ο ΑΗ δάσκαλός μου, από το 1966, Θεοχάρης Θεοδωράκης. Τελειώνοντας γράφει. Το βιβλίο του είναι, ό,τι γράφει, αλλά και μια συγκινητική απόδοση στροφίων και ενεγγραμμένη πατρίδη. Ναι, δάσκαλε, απέδωσα και αποδίδω τα τροφία στο γενέθλιο τόπο μου. Όμως σήμερα, με την ανακοίνωση αυτή, αποδίδω και τα τροφία στη δεύτερη, την πνευματική μου πατρίδα, το Ηράκλειο, όχι επειδή ζω εδώ πέρα, αλλά γιατί έχει κινήσει σπουδαίους Ιθωμενούς. Δεν σπουδάζω πολύ. Έγραψε ο Νικόλαος Σταυρινίδης. Απέθανε ο καπετάν Θεοδωράκης Γεωργιάδης στα 1865. Επί 3 ημέρας ήρθαν τα σχολεία. Λόγον εξεφώνησε ο Χρήστος Βαρουκάκης, καθηγητής, ως της κατεκίνας τας ημέρας είχε έρθει εξ Αθηνών. Προσφορά του ανάλογη βέβαια στην Κύπρο. Ονόματα Ιθωμενών έχει δώσει
σε δρόμους του Δήμου Ηρακλείου. Του Λόγιου, του Μαρογιώργου, του Ιωάννου Λιμπρίδου, του Παπαπέτρου Παπαλάκη. Στον δάσκαλό μου, στο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Θωμά και Δημοτικό Σύμβουλο Ηρακλείου, Γιάννη Παπαδάκη, παρεχώρησε με το γραφείο του Αγίου και κάνει Δημοτικό Σύμβουλο Ηρακλείου Παπαδάκη, οικογενειακό τάφος με το γραφείο Αγίου Κωνσταντίνου. Αγαπητέ φίλε και πρόεδρε, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Δεν ξέρω αν υπερεύει το χρόνο κατά πολύ. Φυσικά του δώσαν 5 λεπτά. Κι αν τον υπερεύει, θέλω να σου ζητήσω κάτι. Είναι ένα αυτό, επειδή ξέρω, γνωρίζω και το παιδιά από εδώ μέσα, για το τελευταίο σου βιβλίο, που έχει ασχοληθεί με τα παιδιά του πίσω χρονίου, έτσι, και έχει δώσει ό,τι καλύτερο έχουμε βγάλει στην εκπαίδευση από τις εμπειρίες μας. Λοιπόν, το λέω αυτό με την ευκαιρία ότι κάτι ανάλογο συμβαίνει και με μένα τώρα, η συγκίνηση αυτή, γιατί η επόμενη ομιλήτρια ήταν η δουλειά μου στο δεύτερο Λούτσιο Αρένα.